Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Άλλη μια εκπομπή Απόκρυφη Αρμονία είναι εκεί πάλι κοντά σας με ένα θέμα που αφορά στη δική σας ψυχή, στη δική μου ψυχή, στην ψυχή του κόσμου. Όλους μας απασχολεί η ψυχή μας και όλους μας απασχολεί αυτή η ψυχή που εδράζεται, που υπάρχει μέσα στο σώμα μας, που την φιλοξενεί το σώμα μας ή που η ψυχή φιλοξενεί το σώμα μας. Πού τελικά πηγαίνει αυτή η ψυχή? Με το θέμα αυτό ιδιαιτέρως μέσα στην αρχαία ελληνική σκέψη έχει ασχοληθεί ο θείος Πλάτων. Ο Πλάτων έγραψε την θεωρία της ψυχής παράλληλα με τα ειδικά κεφάλαια που είναι οι οντότητες και η θεωρία των ιδεών, και σήμερα, ακουμπώντας επάνω στις σκέψεις του γίγαντα της φιλοσοφίας του Πλάτωνα, οι εκλεκτοί καλεσμένοι που έχω την τιμή να είναι απόψε κοντά μας θα σας δώσουν ό,τι περισσότερο χρήσιμο για σας και για τα παιδιά σας. Χαιρετίζω τους εκλεκτούς καλεσμένους από αριστερά προς τα δεξιά. Είναι ο κύριος Γεώργιος Αϊφαντής, φυσικός και συγγραφεύς. Ευχαριστώ. Και σκληρός κατά τις απόψεις του. Είναι η κυρία Ιωάννα Μάστορα, είναι δόκτωρ του Πανεπιστημίου των Αθηνών και συγγραφεύς. Είναι ο κύριος Τηλιανός Τάκας, τακτικός συνεργάτης της εκπομπής μας, φυσικός και συγγραφεύς. Όλοι γράφετε. Όλοι γράφετε. Είναι η κυρία Κωνσταντίνα Παλαμιώτη, καθηγήτρια της φιλοσοφίας στο Πανεπιστήμιο των Αθηνών. Όχι. Στο Πανεπιστήμιο. Σχολική σύμβουλος και διδάκτορ. Και σχολική σύμβουλος και διδάκτορ. Και ειδικός σπουδάσασα δίπλα στον Έλληνα γίγαντα της φιλοσοφίας, το φίλο μου τον Βαγγέλη τον Μουτσόπουλο. Και ο τακτικός συνεργάτης της εκπομπής μας, ο κύριος Ανδρέας, σήμερα ξεχνάω το όνόματά σας, ο κύριος Ανδρέας Παναγόπουλος, καθηγητής της κλασικής φιλολογίας στο Πανεπιστήμιο των Πατρών. Καλησπερίζω όλους τους εκλεκτούς καλεσμένους και θα προχωρήσουμε. Να ξεκινήσω με ευγένεια από τις κυρίες. Ξεκινώ με εσάς, κυρία Παλαμιώτου. Πέστε μας καταρχήν δύο λόγια για τον Πλάτωνα. Τι είναι ο Πλάτων για την εποχή του, τι είναι ο Πλάτων για την εποχή μας και τι είναι ο Πλάτων για τους επερχόμενους αιώνες. Επειδή πρέπει να είναι μόνο δύο τα λόγια, δεν θα χρησιμοποιήσω δικά μου λόγια, αλλά τη φράση του Whitehead, ο οποίος είπε ότι όλη η μετά τον Πλάτωνα φιλοσοφία είναι επισημειώσεις στο έργο του. Αυτό δείχνει πόσο γίγαντας ήταν στην εποχή του, πόσο διαχρονικός παραμένει σήμερα και τι σημαίνει για τη φιλοσοφία ο Πλάτων. Ναι, με αυτό που τώρα λέτε, επομένως ολοκληρώνουμε την άποψη ότι αυτά τα οποία θα πούμε απόψε και που αφορούν την ψυχούλα σας και την ψυχούλα μας, να τα λάβετε πολύ σοβαρά υπόψη σας, γιατί τα είπε ένας γίγαντας, τον οποίο και οι γίγαντες της σημερινής εποχής αποδέχονται, αλλά και σε όλα τα επόμενα χρόνια ο Πλάτων θα αποτελεί το πρότυπο, το αρχέτυπο μάλλον, της άποψης μέσω της θεωρίας των ιδεών και της θεωρίας ψυχής του τι είναι η ψυχή. Κυρία Ιωάννα Μάστορα, και εσείς θα μας πείτε πάλι δύο λόγια συνοπτικά τι είναι ο Πλάτων. Ο Πλάτων είναι πρωτοποριακός στο έργο του, σχολιάζεται και από όλους τους σύγχρονους φιλοσόφους και η φιλοσοφική του στοχασμή δεν είναι τίποτα άλλο παρά μία πάγκαλος παιδεία, ένα όμορφο παιχνίδι, όπως το έλεγε ο ίδιος. Μάλιστα. Εγώ θα πάω βαθύτερα στο θέμα, γιατί είμαι πάρα πολύ σε αυτό το οποίο είπε η κυρία Παλαμιώτου, είμαι πολύ βαθιά τοποθετημένος. Επειδή μελετώ πάρα πολύ τον Πλάτωνα και επειδή όσο πιο πολύ διαβάζω τον Πλάτωνα, τόσο πιο καλά μαθαίνω όχι μόνο τον εαυτό μου, αλλά και τα πάντα γύρω μου. Ο Πλάτων για την οικουμενική αντίληψη περί ψυχής έχει εγγύσει το ιδεώδες. Θα λέγαμε ότι ο ρεαλισμός του Πλάτωνα είναι ο ιδεαλισμός του. Η αναζήτηση της ουσίας, η επόρυξη της ουσίας, της ύψης της αλήθειας είναι το τέλος των φιλοσοφικών στοχασμών του Πλάτωνα, ενώ η αρχή βέβαια ο θαυμασμός. Μάλιστα. Επομένως ολοκληρώνω και με εσάς
που μου λέτε ότι μετά τον Πλάτωνα δεν γνωρίζουμε αν μπορεί να υπάρξει άποψης περί ψυχής τελειωτέρα. Δηλαδή ο άνθρωπος έχει φτάσει στον κολοφόνα της άποψης περί της υπάρξεως και του σκοπού που υπάρχει η ψυχή. Η φιλοσοφία του Πλάτωνα, αν μου επιτρέπετε εν συντομία, παρουσιάζει ένα σπυροειδές σύστημα και όχι, δεν φτάσαμε ακόμα. Δεν φτάσαμε εκεί. Θα έρθουμε κατόπιν. Τώρα αναζητούμε την προσωπικότητα του Πλάτωνα. Να, κύριε Τάκα, απόψε είμαι λύσμον. Κύριε Τάκα, ο Πλάτων για σας. Ο Πλάτων για μένα, καλύφθηκα από τις δύο κυρίες, είναι πράγματι ο μεγαλύτερος φιλόσοφος όλων των αιώνων και όλοι οι νεότεροι δεν είναι παρά, όπως το είπε και η κυρία Παλαμιώτου, αυτοί που εκφράζουν τις απόψεις του Πλάτωνας ή τις διευκρινίζουν, θα έλεγα καλύτερα. Ή τις διευκρινίζουν. Εκείνο που ήθελα να προσθέσω μόνο, ένα πράγμα ήθελα να προσθέσω, είναι ότι ο Πλάτων απηχούσε απόψεις Πυθαγοριών. Και είναι γνωστόν από την ιστορία ότι ναι, όχι έχει σημασία αυτό. Όχι, θα το πω επειδή έχει πολύ μεγάλη σημασία. Ναι, είναι η αμέσως επόμενη ερώτηση. Με την έννοια ότι οι απόψεις του σε ορισμένα κέρια σημεία είχαν γραφτεί με κεκριμένο τρόπο. Διότι όπου ήταν να έχει προεκτάσεις που καλυπτόντουσαν από τα αρχαία μυστήρια και δεν επιτρέπεται να λεχθούν, τα έλεγε κατά τρόπον απόκρυφο. Όπως είναι η συγκρότηση της ψυχής. Ναι, θα πρέπει να πούμε ξεκάθαρα στον κόσμο, στο κοινό, ότι ο Πλάτων, ο οποίος είναι μετά τον Πυθαγόρα και δάσκαλος του Αριστοτέλους, έλκει την καταγωγή των ιδέων του από τα δύο μεγάλα φιλοσοφικά συστήματα, τα ορφικά και τα Πυθαγόρια. Στα ορφικά εμπλέκεται μέσα στην μεταφυσική έννοια που την τοποθετεί στην θεωρία της ψυχής, και στα Πυθαγόρια μέσα από την έννοια, γι' αυτό ασχολήθηκε και πάρα πολύ, μέσα από την έννοια των αριθμών. Τι λένε οι αριθμοί. Και μέσα από αυτές τις δύο σχολές, θα λέγαμε, μέσα από αυτά τα δύο ρεύματα, δημιουργεί τον δικό του φιλοσοφικό στοχασμό. Κύριε... Εγώ θα πάρω μια άλλη θέση για τον Πλάτωνα, επειδή έχω μελετήσει λίγο πιο βαθιά τις ιδέες του από επιστημονική σκοπιάς. Όλοι έχουν μελετήσει βαθιά. Από επιστημονική σκοπιάς. Μάλιστα. Είναι διαφορετικό το ένα από το άλλο, άλλο από φιλοσοφικής και άλλο επιστήμης. Ο Πλάτων κρυπτογραφεί υψηλή επιστήμη μέσα. Κρυπτογραφεί ή... Κρυπτογραφεί, δηλαδή χρειάζεται αποκρυπτογράφηση. Και χρειάζεται αποκρυπτογράφηση, γι' αυτό κατ' εμένα αυτοί οι οποίοι ερμηνεύουν οι φιλόλογοι των Πλάτωνα έχουν κάνει πολλά μεγάλα λάθη στη μετάφραση. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Αυτό είναι άλλο θέμα. Τώρα, ο Πλάτων ήταν απόγονος από τον ένα γονιό του Σόλωνος και από τον άλλον του Κόδρου. Και γιατί το μνημονεύω αυτό? Γιατί απόγονος του Κόδρου ήταν και ο Ηράκλειτος. Και βλέπουμε ότι ο Ηράκλειτος και ο Πλάτων έχουν μία βαθιά επιστήμη στα γραπτά τους. Ο Πλάτων τον μελετά τον Ηράκλειτο. Τον μελετά τον Ηράκλειτο και βρίσκουμε τον Ηράκλειτο μέσα θέλω να καταλήξω αλλού. Ότι έχει και κληρονομική επιστήμη. Εγώ πιστεύω απόλυτα ότι όταν ευηθίστηκε η Ατλαντίδα εσώθησαν ορισμένοι, μεταξύ αυτών και ο Κόδρος, και άφησαν ως παράδοση στους απογόνους τους μία επιστήμη την οποία εχάθηκε με το βύθισμα της Αιγαίας. Λοιπόν, του Αιγαίου. Ναι. Και έτσι λοιπόν ο Πλάτων έχουν μία παράδοση κληρονομική επιστημονική. Μελετήσας δε και τον Ορφέα και τον Πυθαγόρα, είναι ένας ολοκληρωμένος επιστήμον που την επιστήμη του τη βγάζει δια της φιλοσοφίας. Μάλιστα. Και ο ειδικός σύμβουλος εκπομπής μας, ο κ. Παγόπουλος. Για μένα ο Πλάτων ήταν θα μιλήσω με όρους... Μόνο επιγραμματικό, ναι. Με όρους της γραμματολογίας και της ιστορίας φιλοσοφίας. Ήταν ο πατριάρχης του ιδεαλισμού και μόνος αντίπαλος σε αυτό είναι ο πατριάρχης του υλισμού που είναι ο Καρλ Μάρξ. Αυτά είναι τα δύο μεγάλα κεφάλαια της φιλοσοφίας. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι πάλι επί του ορισμού, τι πιστεύω, του προσδιορισμού, τι πιστεύω για τον Πλάτωνα, είναι ότι στάθηκε ο μεγαλύτερος μαθητής του μεγαλύτερου δασκάλου και ο μεγαλύτερος δάσκαλος του μεγαλύτερου μαθητή. Δηλαδή ευτύχησε να είναι στο μέσο της τριάδας
της ιδεαλιστικής φιλοσοφίας ανάμεσα στο Σοκράτη, που ήταν ο μέγιστος όλων αλλά δεν έγραψε, ο ίδιος στη μέση, και ο μαθητής του, ο οποίος είναι ανώτερος στην επιστήμη αλλά κατώτερος στη φιλοσοφία. Μάλιστα, ο Αριστοτέλης. Ο Αριστοτέλης. Να πάρουμε μια θέση, να ξεκινήσουμε από ένα εφαλτήριο. Απόψε θα μιλήσουμε για την ψυχή μας. Και θα πάρουμε τον Πλάτωνα σαν τον κορυφαίο εξηγητή του τι ρόλο παίζει η ψυχή μας μέσα στο σώμα μας και τι ρόλο παίζει η ψυχή μας για την επαφή της με τον άλλο κόσμο. Κεντρικό μήνυμα για τη συζήτηση που θα αρχίσει. Ο Πλάτων πιστεύει το εξής. Μας λέει, κυρίες και κύριοι, ό,τι βλέπετε μπροστά σας είναι μία αυταπάτη. Είναι ένα illusion, όπως το λένε τα ξένα πανεπιστήμια. Δηλαδή είναι μία ψευδαίσθηση. Ό,τι και αν δείτε μπροστά σας. Η μοναδική πραγματικότητα, το ακραίος αληθινόν, βρίσκεται μόνο μέσα στον χώρο, μέσα στον κόσμο των ιδεών. Και μας εξηγεί ότι αυτές οι ιδέες είναι πρώτα απ' όλα ακίνητες, δηλαδή είναι μέσα σε έναν ακίνητο κόσμο. Είναι ολοτελείς, είναι πλήρης και μέσα από αυτές τις ιδέες εξηγείται μέσω του πλατωνικού στοχασμού ποιος είναι ο σκοπός της ψυχής όταν από το υπερπέραν, από το ακίνητον έρχεται στον κινητό κόσμο και σε συνέχεια αφού έρθει στον κινητό κόσμο τι σκοπό επιτελεί για να επιστρέψει πίσω στον κόσμο από τον οποίο προήλθε. Κυρία Παλαμιώτου, να ξεκινήσω με εσάς καταρχήν με την οντολογία του Πλάτωνα, εξηγώντας απλά στον κόσμο ότι ο Πλάτων λέει ό,τι βλέπετε σε αυτή τη ζωή και τα θεωρείτε μέσω των 5 αισθήσεων ότι είναι οντότητες, παιδιά μου δεν είναι οντότητες, λέει. Οι πραγματικές οντότητες είναι στις έννοιες του πάνω κόσμου. Τις απόψεις σας. Θα ήθελα να διευκρινίσω κάτι σχετικά, συμπληρώνοντας, όχι διαφωνώντας, συμπληρωματικά σε αυτά που ακούστηκαν από τον κύριο καθηγητή, ότι όταν αναφερόμαστε με τον όρο ιδέες και ιδεαλισμός του Πλάτωνα, να μην το συγχέουμε με τη σύγχρονη έννοια του ιδεαλισμού. Βεβαίως. Διότι δεν αναφέρεται σε έννοιες ο Πλάτωνας, αναφέρεται σε ιδέες. Εξηγούμε. Ο κόσμος για τον οποίο μιλάει ο Πλάτων, ο κόσμος των ιδεών, είναι ένας κόσμος, ένα άλλο επίπεδο από τον δικό μας κόσμο, στον οποίο όμως υφίστανται ως πραγματικότητες οι ιδέες και όλα αυτά τα οποία εμείς βλέπουμε στον δικό μας κόσμο, τον οποίο τον αντιλαμβανόμαστε δια των αισθήσεων, δεν είναι παρά απικάσματα, απεικονίσεις των ιδεών. Για να συνδέσω αυτή την ερώτηση με την προηγούμενη που κάναμε για τη διαχρονική διάσταση του Πλάτωνος, θα ήθελα απλά να πω ότι πάρα πολλοί κόσμος στις μέρες μας έχει δει την τριλογία Matrix, αυτή τη χολιγουντιανή ταινία. Αυτό, ταινία. Εκεί είναι ακριβώς αποσυμβολισμένη ολόκληρη η πλατωνική θεωρία ή αλλιώς όπως αυτή εξυμβολίζεται στο μύθο του Σπηλαίου. Ότι δηλαδή σε αυτόν εδώ τον κόσμο που ζούμε εμείς όλα ό,τι βλέπουμε είναι virtual reality. Δεν είναι πραγματικότητα. Εικονική πραγματικότητα. Αυτά τα απικάσματα λοιπόν ή εικονική πραγματικότητα έχουν τα πρότυπά τους στον κόσμο των ιδεών, τα οποία όμως υφίστανται αντικειμενικά. Αυτό σημαίνει και η φράση που είπε πολύ σωστά η κυρία Μάστορα, ότι ο ρεαλισμός του Πλάτωνος είναι ο ιδεαλισμός του. Είναι δηλαδή πραγματικότητες, για να το πούμε, να το καταλάβει ο κόσμος. Να το απλοποιήσουμε. Δηλαδή, στον κόσμο των ιδεών υπάρχει μία πραγματικότητα ως πρότυπο, η έννοια του δικαίου. Ή για να μην με το παράδειγμα αυτό μπαίνουμε σε αφηρημένες ιδέες, συγκεκριμένες. Του δικαίου, οι έννοιες. Οι ιδέες, όχι έννοιες, οι ιδέες, η ιδέα του δικαίου. Η ιδέα του δικαίου. Μέσα στις ιδέες του Πλάτωνος αρχίζουμε να κάνουμε διαχωρισμούς σε αφηρημένες και συγκεκριμένες. Όχι, σε συγκεκριμένες. Λόγου χάριν να πούμε κάτι πολύ απλό. Μέσα ο Πλάτων λέει υπάρχει ένας ακίνητος κόσμος και ένας κινητός κόσμος. Ο ακίνητος κόσμος είναι ο κόσμος ο ιδεώδης, είναι ο κόσμος που η ψυχή μετά την έξοδό της από το σώμα θα πάει σε αυτόν τον κόσμο. Σημειώστε ότι ο Πλάτων πιστεύει στην άλλη ζωή. Και ότι προϋπήρξε εκεί. Εκ της οποίας εμείς προήλθαμε και εκ της οποίας κουβαλάμε από τη ζωή εκείνη
την απόλυτη γνώση που δεν το ξέρουμε ότι την έχουμε, γι' αυτό κάνουμε πολύ λίγα πράγματα σε αυτή τη ζωή, ενώ είμαστε ικανοί να κάνουμε πολλά. Και σε συνέχεια μας λέει ο Πλάτων ότι θα πάμε σε μια άλλη ζωή. Μας περιμένει η ζωή του κόσμου των ιδεών. Και το πώς είναι αυτός ο κόσμος των ιδεών, που ας πούμε η Χριστιανική Εκκλησία τον λέει ας πούμε παράδεισο. Ο Πλάτων λέει ο κόσμος των ιδεών, αλλά είναι ο κόσμος της απόλυτης ευδαιμονίας. Και εδώ σήμερα θα αναλυθεί πόσο οι καλοί και οι κακοί, πώς μάλλον πρέπει να σκέφτονται, τι τους περιμένει τους καλούς, τι τους περιμένει τους κακούς, τι μας περιμένει όλους μας, σύμφωνα με αυτά τα οποία θα κάνουμε σε αυτή τη ζωή. Για να ολοκληρώσω αυτό που είπα, σε κάποια δεδομένη στιγμή της σημερινής συζητήσεως ή άλλη στιγμή, να πούμε με δύο λόγια κάποιους από τους συζητητές ή και εγώ, με απλά λόγια για να καταλάβει ο τηλεθεατής, τον μύθο του Σπηλαίου περιληπτικά και τη θεωρία της ανάμνησης. Γιατί έτσι θα καταλάβουμε πώς η ψυχή... πείτε τον μύθο του Σπηλαίου, ας τον προχωρήσουμε λίγο παρακάτω, για να εξηγήσουμε, για να προχωρήσει η συζήτηση σε άλλα επίπεδα. Πριν προχωρήσουμε, εκκρεμεί μία ένσταση. Παρακαλώ. Η κυρία Παλαμιώτου υποστήριξε ότι ο τρόπος με τον οποίο εγώ παρουσίασα το διχασμό ιδεαλισμού-υλισμού δεν είναι πραγματικός. Αλλά αν θυμάστε, ξεκίνησα με τον αυτοπροσδιορισμό ότι είναι όροι της ιστορίας, της φιλοσοφίας των νεωτέρων χρόνων. Δεν υπήρχε ο όρος ιδεαλισμός στην αρχαία Ελλάδα. Ναι, βέβαια, άρα είναι τεχνικός όρος και πρέπει να το θυμόμαστε. Δεν διαφώνησα με αυτό που είπατε. Συμπληρωματικά το είπα για να το καταλάβει ο κόσμος πιο ξεκάθαρα. Ναι, δεν είπε ότι είχε ένσταση κανονικά με εσάς. Συμπλήρωσε η κυρία Παλαμιώτου. Σύμφωνοι, αλλά εγώ ό,τι είπα το ξεκίνησα προτάσσοντας ότι είναι όρος της γραμματολογίας και της ιστορίας φιλοσοφίας των νεωτέρων χρόνων. Αυτό είναι πολύ βασικό. Μάλιστα. Όσον αφορά τώρα τις θεωρίες τις δύο που είναι πρωταγωνιστικές στο σύστημα των ιδεών του Πλάτωνος, επειδή βλέπω ότι μάλλον θα αναπτύξει το θέμα του μύθου των Σπηλαίων η κυρία Παλαμιώτου. Όχι ακόμα, δεν θα φτάσουμε εκεί. Όχι, είναι ένα δύσκολο θέμα που πρέπει να είμαστε πολύ πρακτικοί. Εγώ προσπαθώ συνέχεια από εκεί που είστε εσείς να κατεβαίνω. Γιατί εγώ πρέπει να επικοινωνώ κάθετα με το κοινό, το οποίο κοινό θέλει να μάθει ορισμένα πράγματα πάρα πολύ πρακτικά. Εάν είχαμε ένα βιβλίο του Πλάτωνα και διαβάζαμε, δεν θα καταλάβαινε κανείς τίποτα. Δεν θα καταλάβαινε. Και πολλές φορές όταν το βλέπω αυτό και γίνεται, η τηλεόραση δεν είναι μάθημα. Η τηλεόραση είναι ένα μέσον επικοινωνίας για να εξηγήσουμε τα δύσκολα πράγματα με απλές λέξεις και να κατανοεί ο κόσμος ότι η φιλοσοφία δεν είναι να ξέρουμε απ' έξω τα φιλοσοφήματα, αλλά να τα αισθανόμαστε και να τα συνδέουμε με την καθημερινότητά μας. Μόνο έτσι θα καταλάβει το κοινό. Όσον αφορά τις γνώσεις που φέρομαι, αυτό είναι ένα μέγιστο μάθημα του Πλάτωνος, είναι το περίφημο μένονος παράδοξον. Πάσα γάρ μάθησης άλλοθεν εστί. Μάλιστα. Δηλαδή είναι ανάμνησης. Να το πούμε αυτό τώρα πιο αναλυτικά. Στο Μένωνα υπάρχει στο διάλογο Μένωνα υπάρχει ένας δούλος ο οποίος σερβίρει, βοηθάει σε ένα συμπόσιο. Ακούει διάφορες συζητήσεις και κατά καιρούς, χωρίς να το θέλει, μην μπορώντας να συγκρατηθεί, πετιέται και διορθώνει. Παρεμβαίνει και διορθώνει. Όχι 8 μόρια, 12 μόρια. Έχεις δίκιο. Και πού το ξέρεις? Ένα λεπτό, ακόμη δεν έγινε αυτό. Λίγο παρακάτω με κάτι άλλο, την 84η Ολυμπιάδα. Ο άλλος έλεγε στον άλλο, λέει όχι, 86η Ολυμπιάδα. Λέει γέλα εδώ εσύ, τι είσαι? Λέει εγώ είμαι δούλος. Και πού τα ξέρεις αυτά? Δεν ξέρω, λέει. Δεν ξέρω που τα ξέρω. Και είναι το περίφημο μένονος παράδοξον. Αυτόν τον λέγανε υποτίθεται Μένωνα και έδωσε το μένονος παράδοξον. Τότε βρήκε την ευκαιρία ο Πλάτων να πει ότι πάσα γαρ μάθησης ανάμνησης εστίν άλλοθεν ποθεν. Αυτό το άλλοθεν ποθεν είναι πολύ έντονο, σαν να καθορίζει την άλλη ζωή. Μήνυμα στους τηλεθεατές. Με την σάρκωση. Όχι. Ναι. Να μου επιτρέψετε, όχι. Εγώ θα πω, η άποψή μου είναι όχι. Αυτό μήνυμα να δώσω. Εγώ δεν μπορώ να υποβαθμίσω την ψυχή και να την φέρω στα μέτρα της σάρκας. Αλλά να πούμε ποιο είναι το επιμήθειον σε αυτή την άποψη. Λέει ο Πλάτων, όπως μας περιγράφει με το δούλο, ο δούλος απαντά σε ερωτήματα τα οποία εκπλήττουν τους άλλους. Και λένε, καλά εσύ που τα ξέρεις? Και λέει και αυτός με λίγα λόγια, ξέρω εγώ που τα ξέρω, πάντως τα ξέρω. Αυτό συμβαίνει με όλους μας και κάθε μέρα.
Αυτό, κύριε καθηγητά, δεν είναι αυτό το παράδοξον, δεν είναι παράδοξον ούτε μονομερές ούτε μόνο του, ούτε απομονωμένο. Καθημερινώς όλοι μας μπαίνουμε σε ορισμένες αλήθειες αντικειμενικές, ενώ ζούμε σε έναν υποκειμενικό κόσμο, και δίνουμε απαντήσεις ή επεμβαίνουμε σε θέματα τα οποία δεν έχουν σχέση με αυτά που έχουμε μάθει. Αυτό είναι αποτέλεσμα ότι εμείς οι άνθρωποι έχουμε μία ψυχούλα η οποία προέρχεται από έναν κόσμο, ο οποίος κόσμος είναι ο κόσμος των ιδεών, δηλαδή είναι ο κόσμος των πάντων. Όλες οι πληροφορίες που αφορούν στο σύμπαν ολόκληρο υπάρχουν σε αυτό το υπερπέραν, σε αυτό τον κόσμο των ιδεών. Όταν αποσπάται από το σύνολο του κόσμου η ψυχή και έρχεται για να μπει μέσα στο σώμα του κυρίου Παναγόπουλου, το μέρισμά της, γιατί ο καθένας από εμάς και εγώ μαζί έχουμε ένα μέρισμα από την ψυχή του σύμπαντος, και το λέει παρακάτω ο Πλάτων, θα μιλήσουμε σε αυτό. Αυτό το κομμάτι που έρχεται και μπαίνει και δράζεται μέσα μας, η ψυχή μας είναι ψυχή της απόλυτης γνώσης. Το κακό είναι ότι εμείς με την λογική που αναπτύσσουμε σε αυτόν τον κόσμο και δεν μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε και δεν ενεργοποιούμε με την κατάλληλη, χρησιμοποιώντας μια κατάλληλη μεταφυσική, θα έλεγα, νομοθεσία και νομολογία, τον τρόπο εκείνο να κινητοποιήσουμε και να βγάλουμε όλο αυτό το εσώψυχον της γνώσης που υπάρχει μέσα μας. Αυτό ήταν το παράδειγμα του κυρίου Παναγόπουλου. Με λίγα λόγια, είτε πήγατε σχολείο είτε δεν πήγατε σχολείο, η απόλυτη γνώση είναι μέσα σας. Αταβιστικά. Και αυτό να το σκέπτεστε, να το αξιοποιείτε, να προσπαθείτε να το βγάλετε από μέσα σας με σεμνότητα και με ήθος, και θα δείτε πόσο καλό θα κάνει στη ζωή σας. Πριν έρθω σε εσάς, κυρία Μάστορα. Γιατί ξεχνάω σήμερα τα ονόματα. Κυρία Μάστορα, σήμερα ξεχνάω όλα τα ονόματα. Πριν πάω σε εσάς, θα παρακαλέσω να πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και να είμαστε και σε λίγο κοντά σας. Είμαστε πάλι κοντά σας, και πριν δώσω το λόγο στην κυρία Ιωάννα Μάστορα, θέλω να πω τούτο συντομολογημένα. Ο Πλάτων έχει πιστέψει απόλυτα ότι, όπως είπα προηγουμένως, ότι σε αυτή τη ζωή που τη ζει ο ίδιος, που τη ζουν όλοι γύρω του, και για όλο το ανθρώπινο γένος και όλα τα είδη του φυτικού και του ζωικού κόσμου σε ολόκληρο το σύμπαν, όλα αυτά που τα βλέπουμε με τις πέντε αισθήσεις δεν είναι οντότητες. Δεν είναι οντότητες. Οι μοναδικές, οι πραγματικές οντότητες είναι στον κόσμο των ιδεών το δικό του. Και πάλι απλοποιώ και λέω ότι ο Πλάτων μας λέει, παιδιά, σε αυτή τη ζωή που ζείτε για να, σύμφωνα με τις πράξεις σας, να κερδίσετε έναν παράδεισο που λέγεται ιδέες ή όχι, σύμφωνα με αυτά που θα κάνετε, σύμφωνα με την προσέγγισή σας εις το αγαθόν. Ερωτώ λοιπόν την κυρία Ιωάννα Μάστορα, ήπια λίγη κοκακόλα και τώρα θυμάμαι, να μας πείτε δύο λόγια για την οντολογία του Πλάτωνα. Δηλαδή το ότι εμείς όλοι εδώ είμαστε ψεύτικοι κατά Πλάτωνα, και η πραγματική μας, το πρωτότυπό μας στον άλλον κόσμο είναι το αυθεντικό. Οι ιδέες έχουν σημασία οντολογική. Θα μιλήσω με πάρα πολύ απλά λόγια, ώστε να μας κατανοήσει ο μέσος τηλεθεατής. Η λαϊκή δημοσιοφία λέει την έκφραση «τα φαινόμενα απατούν». Υπάρχει λοιπόν ένας κόσμος του φαίνεσθε. Υπάρχει ο κόσμος που μπορούμε να αντιληφθούμε με τις αισθήσεις, η καταίσθηση, παράσταση. Υπάρχουν όμως και τα αντικειμενικά όντα, τα όντως όντα, αυτά καθεαυτά, η ουσία, τα τέλη, τα παραδείγματα. Αυτά είναι οι ιδέες.
Η πραγματικότητα λοιπόν είναι οι ιδέες. Γι' αυτό είπαμε ότι ο ρεαλισμός του Πλάτωνα είναι ο ιδεαλισμός του. Ο κόσμος αυτός, ο αισθητός κόσμος, αυτός που εμείς αντιλαμβανόμαστε, είναι μόνο το είδωλο. Όπως είπατε, το κατέκτυπο του ιδεατού κόσμου. Ένα λεπτό. Η ιδέα υπάρχει μέσα στην καθημερινότητα και τα όντα αυτά που αντιλαμβανόμαστε με τις αισθήσεις μετέχουν στις ιδέες. Η ψυχή όταν μπήκε στο σώμα έπαθε ένα είδος αμνησίας. Ξέχασε αυτά που είχε ζήσει στον κόσμο των ιδεών, γιατί η ψυχή γνώριζε και την έννοια του αγαθού και την έννοια του καλού και του δικαίου. Η ψυχή λοιπόν όταν βλέπει τη μέθεξη, τη συμμετοχή δηλαδή του αισθητού κόσμου στην ιδέα, θυμάται. Φεύγει από την κατάσταση της αμνησίας. Εδώ θα φέρω ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα για να το καταλάβουν και οι τηλεθεατές μας. Έτος 1993. Πάνελ, ακαδημαϊκός Ευάγγελος Μουτσόπουλος, Κωνσταντίνα Παλαμιώτου, διδάκτορ του Πανεπιστημίου, Κωνσταντίνος Νιάρχος, καθηγητής φιλοσοφίας. Εγώ τότε στο μεταπτυχιακό και ακούω την εισήγηση για τον Πλάτωνα. Απορώ, δεν έχω πέρασμα, θαυμάζω και αρχίζω και θυμάμαι. Και από εκεί και πέρα αρχίζει η διαδρομή του φιλοσοφικού στοχασμού. Δηλαδή το πλατωνικό σύνδρομο δούλεψε. Το πλατωνικό σύνδρομο, βέβαια. Δούλεψε. Βέβαια. Μάλιστα. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, για να το πω εγώ και από την πλευρά της εκπαιδευτικού, η επαφή των νέων ανθρώπων με τις ιδέες. Και όχι τις ιδέες αφηρημένα, με την έννοια του καλού, με την έννοια του αγαθού και μέσα από αγαθές πράξεις. Έτσι, το είπα πολύ απλά για να είναι κατανοητό. Το είπατε πολύ απλά και οδηγήσατε, γιατί είπατε και τη λέξη αγαθών, ένα λεπτό κύριε καθηγητά, για να πούμε το εξής. Να συνοψίσουμε όλα αυτά που είπατε επάνω σε 5 λέξεις που είπε ο Πλάτων. Ο Πλάτων 2 λέξεις μάλλον είπε. Αυτές οι 2 λέξεις είναι ο πλατωνικός έρος. Λέμε λοιπόν στους φίλους τηλεθεατές, καταρχήν, σύμφωνα με αυτά που είπε και η κυρία Μάστορα, ότι πλατωνικός έρος είναι οι τάσεις που έχει η ψυχή προς μέθεξη με το αιώνιον. Πλατωνικός έρος είναι την ώρα που εμείς, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, αισθανόμαστε μία εσωτερική παρόρμηση να ενωθούμε με ένα υπερπέραν που δεν μπορούμε να το προσδιορίσουμε. Εάν το προσδιορίζαμε δεν θα το αισθανόμαστε. Πρέπει να επισημάνουμε το εξής, ότι δεν μπορούμε να πιάσουμε, δηλαδή δεν μπορούμε να έχουμε μέθεξη, δηλαδή δεν μπορούμε να συμμετέχουμε σε αιώνια πράγματα όταν έχουμε μια φυσική κατάσταση. Για ένα πολύ απλό λόγο. Οι 5 αισθήσεις μας δεν είναι τίποτα άλλο, είναι μια άλυσος η οποία διαχωρίζει το κινητόν από το ακίνητον. Εδώ είναι η άλυσος. Για να μπορέσουμε εμείς οι άνθρωποι που ζούμε σε έναν κινητό κόσμο, εδώ είναι ο κινητός κόσμος, για να μπορέσουμε να μεταπηδήσουμε στις ιδέες του ακινήτου, πρέπει απαραίτητος να μην λειτουργούν σωστά οι αισθήσεις μας. Δεν μπορούμε αισθητικά να συλλάβουμε το υπερπέραν. Μόνον σε μία υπεραίσθηση, και θα παρατηρήσετε ότι σε πάρα πολλές περιπτώσεις όταν έχετε βύθιση στον ύπνο και επικοινωνείτε με κάποιους κόσμους καταπληκτικούς, έχουν σχέση με το ιδεώδες. Ο ύπνος, ο οποίος νεκρώνει τις 5 αισθήσεις ή τις αποδυναμώνει, μας δίνει την ευκαιρία να επικοινωνήσουμε με το αιώνιον. Όταν όμως είμαστε ξύπνοι και κάνουμε τώρα την εκπομπή με πλήρη αίσθηση του τι κάνουμε, δεν μπορούμε να έχουμε την επικοινωνία αυτή με το αιώνιον. Συμπληρώστε και ολοκληρώστε. Πάνω σε αυτό που είπατε, που ήταν απολύτως κατανοητό, γι' αυτό ακριβώς για τη μέθεξη χρειάζεται